Ο Σπύρος Δημητρόπουλος θα μας μιλήσουν για το νομοσχέδιο και όχι μόνο. Έτσι, κύριε Παπαδόπουλε? Ναι, είναι μια πολύ ευχάριστη είδηση αυτή που μάθαμε σήμερα, εχθές μάλλον. Ψηφίστηκε τελικά το φορολογικό που αφορούσε τους μικροϊδιοκτήτες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι έχουμε μια χαρμόσυνη είδηση μετά από πάρα πολύ καιρό στον υπόδρομο. Όλα είναι μαύρα, όλα είναι θολά, αλλά φαίνεται ότι κάποια πράγματα αρχίζουν και κινούνται. Μέχρι 3 άλογα όταν έχει ένας ιδιοκτήτης θεωρείται ερασιτέχνης, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι δεν υποχρεούται ούτε βιβλία να κρατάει, ούτε λογιστή, αλλά ούτε και είναι εγγεγραμμένο σε κάποιο ταμείο ασφάλισης. Φορολογείται στην πηγή, δηλαδή όποιος τα έπαθλα, έτσι, φορολογείται στην πηγή και τελείωσε. Αυτό είναι, κύριε Παπαδόπουλο, έτσι? Δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι και πρέπει να είμαστε η μοναδική τάξη που τελικά μειώθηκε η φορολογία κατά τη διάρκεια του μνημονίου και δεν αυξήθηκε. Διότι, όπως θυμάστε, πριν από το μνημόνιο και πριν από τον νόμο του Παπακοσταντίνου πληρώναμε 20% φόρο. Και τώρα 15%. Και τώρα πληρώνουμε 15%. Ναι, πήγε στο 15%. Ναι. Μετά ήταν και πιο κάτω, ακόμα καλύτερα. Ασφαλώς. Οι προσπάθειες ήταν για 10 και για 5. Αλλά και αυτό που έγινε. Αυτό που λέει ο Κώστας, βέβαια. Οι προσπάθειες που γίνονταν τόσο καιρό ήταν για 10 και για 5. Αλλά και αυτό που έγινε νομίζω ότι είναι εξαιρετικά θετικό, έτσι δεν είναι? Πρέπει να είμαστε απόλυτα ικανοποιημένοι. Εδώ δεν πρέπει να παραβλέψω το γεγονός ότι η επιτυχία αυτή οφείλεται σε όλους τους φορείς του υποδρόμου, ξεκινώντας από τον ΟΔΙΕ και την Φίλιππο Ένωση και ιδιαίτερα την ΕΙΔΙΕ. Κατά το διάστημα το οποίο εμείς σαν ΕΛΣΥΠ δεν λειτουργούσαμε, κάνανε και οι προπονητές τεράστιες προσπάθειες για να επιτευχθεί αυτό που επιτεύχθη και πραγματικά είναι άξιοι θεμών συγχαρητηρίων. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να γίνει όμως μια τώρα προσπάθεια από όλες τις πλευρές, έτσι ώστε να επανέλθουν κάποιοι ιδιοκτήτες οι οποίοι είχαν φύγει από τον υπόδρομο για αυτό ακριβώς το λόγο, και μπορώ να σας πω ότι είναι αρκετοί ιδιοκτήτες οι οποίοι θα ήθελαν να επανέλθουν με τα νέα δεδομένα, έχοντας 1 ή 2 άλογα προς το παρόν. Δεν πρόκειται να αποκομίσουν σοβαρά κέρδη πλέον από τα έπαθλα, από τη στιγμή κατά την οποία τα έπαθλα έχουν μειωθεί σε τέτοιο βαθμό. Απ' την άλλη όμως θα ικανοποιήσουν το χόμπι τους, θα ικανοποιήσουν την αγάπη τους που έχουν προς τα άλογα και τις υποδρομίες, και το κυριότερο απ' όλα είναι ότι θα στηρίξουν τον ελληνικό υπόδρομο μέχρι ότου έρθει η στιγμή της αποκρατικοποίησης, η οποία δεν είναι μακριά. Και όλο αυτό περιμένουμε. Λοιπόν, αυτά που λέτε, κύριε, έχουν βάση, γιατί κάποιος μέχρι σήμερα δεν μπορούσε να το κάνει. Δεν μπορούσε να κάνει ούτε καν το χόμπι του. Δηλαδή ούτε να έχει 1 άλογο, 2. Αυτό που γινόταν στο παρελθόν, έπρεπε να τηρεί βιβλία, και νομίζω ότι ό,τι χειρότερο είναι να τηρείς βιβλία για κάποια πράγματα όταν σε απασχολούν τόσες χιλιάδες πράγματα γύρω σου. Και τουλάχιστον τώρα θα έχει αυτή τη δυνατότητα. Θα έχει αυτή τη δυνατότητα, όπως το λέτε, κύριε Δημητρόπουλε, και νομίζω ότι είναι μια καλή ενέργεια που θέλετε να κάνετε. Νομίζω ότι πρέπει να καλέσετε όλους τους παλιούς ιδιοκτήτες. Έτσι, πρέπει να μαζευτεί, πρέπει να γίνει πρόσκληση σε όλους τους παλιούς ιδιοκτήτες. Απλά να ξαναδούμε τις φανέλες που χάθηκαν τόσα χρόνια, κύριε Παπαδόπουλε. Κύριε Παπαδόπουλε, και λείπουν. Να διακόψω λίγο, Γιάννη. Έχετε κάποια ονόματα, τα οποία φυσικά δεν θα δημοσιοποιήσουμε τώρα? Είναι 2-3 άνθρωποι, 4-5, κάποιο νούμερο, τέλος πάντων κάποιος αριθμός που. Και εγώ και πολλοί άλλοι ακόμα. Έδειξε ενδιαφέρον. Προπονητές και ιδιοκτήτες έχουν υπόψη τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να επανέλθουν στις ελληνικές υποδρομίες. Για να γίνει όμως αυτό. Και όχι μόνο αυτό, κύριε Παπαδόπουλε, ζητώ συγγνώμη, όχι μόνο αυτό. Θα μπορούν να μπουν και νέοι άνθρωποι στον χώρο, οι οποίοι με αυτό το μέτρο θα μπορούν να το κάνουν πολύ πιο εύκολα από ότι θα ήθελαν να το κάνουν στο παρελθόν. Έτσι. Δεν αποκλείεται τίποτα. Ναι, ασφαλώς είναι δύσκολο. Δεν φτάνει αυτό, νομίζω, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Πρέπει να υπάρχουν και τα κίνητρα, τα κατάλληλα. Ακριβώς. Εδώ λοιπόν, πάνω σε αυτό θέλω να τοποθετηθώ, ότι εδώ το μπαλάκι τώρα το έχουμε εμείς. Το κράτος, η κυβέρνηση, η Βουλή, εν πάση περιπτώσει, έκανε μια κίνηση η οποία ήταν θετικότατη για τις υποδρομίες. Και είναι η πρώτη φορά, μετά από πάρα πολύ καιρό, που ακούμε κάτι θετικό για το χώρο μας. Από εκεί και πέρα θα πρέπει λοιπόν όλοι μαζί τώρα να κάτσουμε κάτω σε ένα τραπέζι και να δούμε πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτό το κίνητρο που μας δόθηκε και πώς μπορούμε να διατηρήσουμε τις υποδρομίες έστω στο ίδιο επίπεδο που είναι σήμερα, γιατί όπως ξέρετε και όπως βλέπετε χάνουμε άλογα συνεχώς λόγω των συνεχών συμμετοχών. Οι ιδιοκτήτες έχουμε πει ότι έχουν μειωθεί στο ελάχιστο. Λοιπόν, εδώ πρέπει να γίνει ένα προσκλητήριο από όλους και μια κοινή προσπάθεια. Πρέπει να κάνουμε το πρόγραμμα πιο ελκυστικό και για άλογα τα οποία σήμερα δεν έχουν ευκαιρία να διακριθούν. Αυτό εξαρτάται
από εμάς. Συναντηθήκαμε με τον πρόεδρο του ΟΔΙΕ, ο οποίος δείχνει την καλύτερη δυνατή διάθεση να βοηθήσει σε οτιδήποτε του ζητήσουμε. Λοιπόν, εδώ το μπαλάκι το έχουμε εμείς, πρέπει να το καταλάβουμε, να σταματήσουμε να παραπονιόμαστε και να γκρινιάζουμε και να αρχίσουμε να εργαστούμε όλοι μαζί λίγο για το χώρο μας. Εντάξει, και βεβαίως να μην αφήσετε καθόλου την προσπάθεια στην πολιτεία για όσο το δυνατόν πιο γρήγορη αποκρατικοποίηση. Έτσι. Δηλαδή πρέπει να. Ασφαλώς. Και εδώ, Γιάννη μου, να ζητήσουμε και από εσάς, από την εκπομπή αυτή, να γίνει λιγάκι καλύτερη, να κάνετε μια προσπάθεια να παρουσιάσετε περισσότερα θέματα, να ενημερώνετε περισσότερο τους Φιλίππους, να κάνετε πιο ελκυστική την εκπομπή σας. Όλοι πρέπει να βοηθήσουμε σε αυτή τη φάση και δεν πρέπει να κοιτάμε το οικονομικό όφελος, γιατί δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν είναι δυνατόν να υπάρξει, αλλά να δουλέψουμε σκληρά για το μέλλον, το εγγύς μέλλον, το οποίο μια που είπατε να βελτιώσουμε και την εκπομπή μας. Να μπω εγώ και να πω ότι βλέπετε κάποιον εδώ να προσκληθεί για να μιλήσει, γιατί από ό,τι βλέπετε μόνο με το σταγονόμετρο έρχονται, έτσι. Οι επαγγελματίες, οι οποίοι πλέον έχουν ξεπεράσει, από θέση κι αν είναι έχουν ξεπεράσει πολλά ταμπού από το παρελθόν όσον αφορά το θέμα των δηλώσεων, γιατί παλιά κανείς όταν τον καλούσες για δήλωση ήταν σφιγμένος και συγκρατημένος. Τώρα πλέον το πράγμα έχει αλλάξει και θα αλλάξει ακόμη παραπάνω. Ο ΕΛΣΥΠ και φαντάζομαι και η ΙΔΙΕ είναι διατεθειμένοι να κάνουν μια συνάντηση και με τους προπονητές και με τους αναβάτες. Πριν από λίγο είδα τον κύριο Δημητσάνη, με τον οποίο το ανέφερα, και βεβαίως θα συζητήσουμε. Στη Γαλλία κοντεύει να μιλήσει και ο φαρμακοποιός του. Ακριβώς. Τα βλέπετε στην εκπομπή. Περιθωριοποιούμε πιθανόν το έργο μας από μόνοι μας. Λοιπόν, θα πρέπει να ανοίξουν λίγο τα μυαλά μας, να δούμε το πράγμα λίγο διαφορετικά και όλα είναι σίγουρο ότι θα πάνε καλύτερα. Καλά. Είμαστε στην τελική ευθεία και πρέπει να αντέξουμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, συγκρατημένη αισιοδοξία και προχωράμε. Να είστε καλά.